Ποιες πόρτες θα ανοίξουν στο άμεσο μέλλον για εσένα. Σκέψου μόνο τον εαυτό σου, μην σκεφτείς κανέναν άλλον. Το άνοιγμα είναι γενικό, δεν μπορεί να ταιριάξει σε όλους. Για προσωπικό άνοιγμα υπάρχει προφίλ, υπάρχει τηλέφωνο στο προφίλ μου. Παρεπιπτόντως να προσέχετε τα ψεύτικα προφίλ. Κατεβάζουν, παίρνουν τα δικά μου τα βίντεο, τα παρουσιάζουν σαν δικά τους. Γράφουν εκεί ότι κάνω και μάγια και δυσίματα και τέτοια πράγματα, τα οποία εγώ δεν ασχολούμαι. Στέλνω στις πιλάτισσές μου, ευτυχώς οι πιλάτισσές μου στέλνουν αμέσως και έτσι τους ανακαλύπτουμε. Να προσέχετε πολύ σε ποιον θα απευθυνθείτε. Λοιπόν, ποιες πόρτες θα ανοίξουν για σένα το πλησιέστερο διάστημα. Θα δούμε πρώτα σε τι ενέργειες είσαι εσύ τώρα. Είσαι ένα άτομο πάρα πολύ δυνατό, έχεις δύναμη. Είσαι ένα άτομο που συνέχεια ενδιαφέρεσαι για καινούργια πράγματα. Είσαι λίγο επιφυλακτική στη ζωή σου αυτή τη στιγμή. Επιφυλακτικός. Έχεις περάσει πολλά στη ζωή σου. Έχεις αποκτήσει πολλές εμπειρίες. Έχεις πιεστεί αρκετά. Έχεις γίνει επιφυλακτική απέναντι στους υπόλοιπους. Γιατί έχεις γίνει τόσο επιφυλακτική, ποιες ήταν οι εμπειρίες που πέρασες στη ζωή σου. Στο ερωτικό σου κομμάτι, από ό,τι βλέπω, υπήρχε ένα θέμα μεγάλο, μια απογοήτευση, όμως από ό,τι βλέπω υπέληξες να τελειώσεις με όλο αυτό. Και αυτή τη στιγμή θεωρώ ότι προσπαθείς να βρίσκεις ισορροπίες, να κάνεις αυτοσυγκράτηση σε κάποια πράγματα. Προσπαθείς να έχεις ελευθερία επιλογής. Αργά αλλά σταθερά προσπαθείς να πας προς το στόχο σου. Ποιες πόρτες θα ανοίξουν μπροστά σου το πλησιέστερο διάστημα. Ποιες πόρτες θα ανοίξουν μπροστά σου το πλησιέστερο διάστημα. Είτε θα τα βρεις με κάποια άτομα με τα οποία ήσουν σε κόντρα, είτε με κάποιον γενικά που έχεις μαλώσει, θα τα ξαναβρεις. Βλέπω ότι θα αρχίζεις να παίρνεις τις αποφάσεις σου με λογική, χωρίς να παρασύρεσαι από το συναισθηματικό κομμάτι. Και θα επενδύεις σε καινούργια πράγματα. Τι άλλο καινούριο θα ανοίξει μπροστά σου. Θα καταλάβεις κάποια στιγμή ότι, δεν ξέρω, κάποια πράγματα που σε έχουν κουράσει πολύ μέχρι τώρα, ίσως τελειώνουν κάποιες υποθέσεις που σε έχουν κουράσει μέχρι τώρα. Ίσως κάποιος που έχει να κάνει με χαρτιά. Υπάρχει περίπτωση κάποιος που έχει να κάνει και με διαζύγιο.
ίσως κουράστηκες μέχρι τώρα να σε μαθαίνουν οι άλλοι το πώς πρέπει να ζεις. Θα τα κόψεις αυτά. Θα βάλεις ένα τέλος σε όλο αυτό. Και το αποτέλεσμα για σένα από όλο αυτό, το αποτέλεσμα για σένα από όλο αυτό ποιο θα είναι? Ότι εσύ θα επιλέξεις είτε άντρας είτε γυναίκα, θα επιλέξεις να είσαι εσύ ο νικητής. Θα επιλέξεις να είσαι εσύ ο νικητής, θα κάνεις τις κατάλληλες κινήσεις για να το δουλέψεις αυτό το πράγμα. Είτε έχει να κάνει με δουλειά, είτε έχει να κάνει με συναισθηματικό κομμάτι που σε έχει πληγώσει, που σε έχει απογοητεύσει πολλές φορές. Θα αποφασίσεις να είσαι ο νικητής και θα το καταφέρεις αυτό. Η νικήτρια θα το καταφέρεις αυτό βέβαια, θα αποκτήσεις μία σταθερότητα. Εγώ θα έλεγα ότι θα ανταμευθείς από όλες τις πλευρές. Δεν ξέρω, για κάποια ίσως θα παίξει ότι όποια ήθελε να κάνει παιδί θα το κάνει, θα αποκτήσει παιδάκι. Όποιος ήθελε να φτάσει σε οικογένεια θα φτάσει σε οικογένεια. Όποιος ήθελε να καταφέρει οικονομικά θα το καταφέρει. Θα τελειώσει όλο αυτό αυτή η περίοδος που κυριολεκτικά σε σκότωνε. Και είσαι είτε άντρας είτε γυναίκα. Αυτό μπορεί να ταιριάξει και όπως και οι άντρες έτσι και οι γυναίκες, γιατί πριν βγήκε και ο βασιλιάς και τώρα βγήκε και η βασίλισσα. Δηλαδή σαν να ισορροπείς μέσα σε όλο αυτό, σαν να ερημεί η ψυχή σου και αυτός ο πάγος που είχες μέσα στη καρδιά σου λόγω πολλαπλών απογοητεύσεων στη ζωή σου θα τελειώσει οριστικά για σένα, σαν να βρίσκεις την ειρήνη και σαν να αποκτάς ευχαρίστηση, σαν να αρχίζεις να νιώθεις επιτέλους ευχαριστημένος με τον εαυτό σου, με τον εαυτό σου. Ό,τι μυστικά υπήρχαν στη ζωή σου, ό,τι κοροϊδίες υπήρχαν στη ζωή σου, τελειώνουνε με έναν μαγικό τρόπο, λες και ανακατεύεται η ίδια η τύχη και αλλάζουν τα πράγματα προς το καλύτερο. Πολύ έντονα βέβαια μου βγάζει ότι υπήρχε και μια πολύ μεγάλη απογοήτευση, όχι μόνο στα ερωτικά, αλλά και στο οικονομικό. Αυτό τελειώνει οριστικά. Τελειώνει οριστικά, σαν να βρίσκεις τη δύναμη, σαν να αποκτάς έναν χαρακτήρα φωτιά, και τα διαλύεις όλα στη ζωή σου, τα άσχημα που υπήρχαν. Δεν ξέρω, και θα σου δοθεί και η ευκαιρία να γίνεις και απόλυτα ευτυχισμένη ή ευτυχισμένος. Αυτές οι πόρτες λοιπόν βλέπω να ανοίγουν μπροστά σου.